Μαζευτήκαμε εδώ σήμερα γιατί διεξάγεται σήμερα και αύριο το Διεθνές Επιστημονικό Συνέδριο για τον Γεώργιο Σωτηριάδη, ο οποίος υπήρξε αρχαιολόγος, έδρασε ως ιστορικός, ως φιλόλογος και το πιο σημαντικό για το πανεπιστήμιο το δικό μας είναι ότι υπήρξε και ο πρώτος πρίτανης. Ο στόχος του συνεδρίου είναι να αναδείξει την πολυσχηδή και πολύπλευρη προσωπικότητα αυτού του πολύ σημαντικού ανθρώπου της διανόησης στα τέλη του 19ου και στις αρχές του 20ου αιώνα. Με επίκεντρο βέβαια την αρχαιολογική του δράση, η οποία ήταν πάρα πολύ σημαντική, γιατί διεκπεραίωσε θεμελιώδεις ανασκαφές στη κεντρική Ελλάδα. Ο ίδιος τοποθετείται στο μετέχμιο μεταξύ της ηρωικής και της επιστημονικής εποχής της ελληνικής αρχαιολογίας, ανάμεσα δηλαδή στις περιόδους όπου οι ερευνητές έψαχναν να βρουν τις μεγάλες μορφές ηρωικού αρχαίου παρελθόντος, αλλά και στην περίοδο όπου έχουμε πλέον την επιστημονική τάση, την επιστημονική προσέγγιση των πραγμάτων στο αρχαιολογικό υλικό. Για το δικό μας το πανεπιστήμιο είναι πολύ σημαντικό ότι ο Γεώργιος Σωτηριάδης, εκτός από πρώτος πρίτανης, υπήρξε πρώτος καθηγητής στη Φιλοσοφική Σχολή, στην νεοειδρυθήσα Φιλοσοφική Σχολή, τότε, από τα τέλη του 1926 μέχρι το 1929 και υπήρξε ο άνθρωπος που εγγενίασε την πανεπιστημιακή ανασκαφή του Δίου. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί είναι μια ανασκαφή που εδώ και πάρα πολλά χρόνια εκπαιδεύει τους φοιτητές του Τμήματος Ιστορίας και Αρχαιολογίας στο αρχαιολογικό πεδίο. Ο Γεώργιος Σωτηριάδης λοιπόν ήταν ο πρώτος ανασκαφέας αυτής της ανασκαφής και ήταν η δικιά του η πρωτοβουλία ως πρίτανης τότε του Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης να ξεκινήσει μια ανασκαφή με διδακτικό χαρακτήρα. Η ιδέα για τη διοργάνωση ενός συνεδρίου που επιδιώκει να φωτίσει το έργο και την προσωπικότητα του Γεωργίου Σωτηριάδη ξεκίνησε από τη σχέση τη δική μου και του συναδέλφου, του κυρίου του Γιάννη του Φάπα, με δύο χώρους στους οποίους έδρασε αρχαιολογικά ο Γεώργιος Σωτηριάδης, το Δίον και τη Χερόνια αντίστοιχα.